Πάμε να φτιάξουμε τα πιο τραγανά sticks μελιτζάνας χωρίς τηγάνι, χωρίς λάδια. Ξεκινώντας θα κόψω τις μελιτζάνες. Από τότε που έχω ξεκινήσει να χρησιμοποιώ μια σειρά μαχαιριών ιαπωνικής φιλοσοφίας σαμούρα και πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί τόσο από την αιχμηρότητα όσο και από την αίσθηση που προσφέρουν κατά την κοπή. Έχουν πολλές σειρές και τύπους που μπορείτε να βρείτε πληροφορίες κάτω στην περιγραφή. Θα αφαιρέσετε το κοτσάνι και το πίσω μέρος της μελιτζάνας. Και έπειτα κόβουμε σε λεπτά μπαστούνάκια. Σε ένα πιάτο θα ρίξω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και σε ένα άλλο πιάτο θα ρίξω φρυγανιά, αλάτι, πάμπρικα γλυκιά, σκόρδο σε σκόνη, πιπέρι και τέλος θα τρίψω 50 με 60 γραμμάρια γραβιέρα. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί, σπάω 3 μέτρια αυγά και τα χτυπάω πάρα πολύ καλά. Η σειρά για να πανάρω τις μελιτζάνες είναι εξής. Πρώτα στο αλεύρι, έπειτα στο αυγό, απλά τεινάζουμε λίγο και έπειτα στη φρυγανιά. Και στρώνουμε τις μελιτζάνες με τη σειρά σαν να τα ψήνουμε λαδόκολλα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 190 βαθμούς για περίπου 40 με 50 λεπτά. Βγάλαμε τα sticks μελιτζάνας από το φούρνο. Κοιτάξτε πόσο τραγανά είναι, κοιτάξτε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη σως. Για τη σως θα χρειαστούμε γιαούρτι, μαγιονέζα και τέλος κέτσαπ. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Εάν θέλετε κι άλλες τέτοιες εύκολες συνταγές, χωρίς τηγάνι, χωρίς λάδια, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.